Καλησπέρα ανάποδες, κι αν είναι ορισμός σας Χριστού την Θεία Γέννηση, να πω στα κωδικό σας Χριστό και να θεσημερών, επιπλέον την πόλη ουρανία καλώνται, χαίρε η φύση όλη, δε το στυλαίο δείκτεται, εμφανή των αλόγων, το βασιλεύς των ουρανών, και πείχης των όλων, και του χρόνου. Εμφανή των αλόγων, ο βασιλεύς των ουρανών, και πείχης των όλων.